Κυρίες και κύριοι, χαίρετε στο δρόμο προς τις κάλπες εκλογές 2015 σε αυτή την προεκλογική περίοδο Express, και το Star με ειδικές εκπομπές θα σας παρουσιάσει τις απόψεις όλων των πολιτικών σχηματισμών που συμμετέχουν σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση. Να πούμε ότι πρόκειται για την τρίτη, και μόνο το γεγονός ότι πρόκειται για την τρίτη εκλογική αναμέτρηση στους τελευταίους 9 μήνες αποτελεί σίγουρα ένα είδους ρεκόρ, θα έλεγα, ακόμα και για την ασταθή πολιτική σκηνή της χώρας μας. Να ξεκινήσω όμως για να σας παρουσιάσω αμέσως τα πρόσωπα τα οποία φιλοξενούνται απόψε στο Star. Να ξεκινήσω με τον κύριο Γιάννη Αμανατίδη, υποψήφιο στην Α Περιφέρεια Θεσσαλονίκης με τον ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα σας. Τον κύριο Μάξιμο Χαρακόπουλο, υποψήφιο στη Λάρισα με τη Νέα Δημοκρατία. Καλησπέρα, κύριε Χαρακόπουλε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Παρακαλούμε. Τον κύριο Αντώνη Νταβανέλο, υποψήφιο στη Β Αθηνών με τη Λαϊκή Ενότητα. Συνάδελφος δημοσιογράφος ο κύριος Νταβανέλος. Καλησπέρα. Τον κύριο Θεόδωρο Σκυλακάκη, πρόεδρο της Δράσης, ο οποίος είναι υποψήφιος στο ψηφοδέλτιο επικρατείας με το Ποτάμι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Την κυρία Βιβί Δάγκα, υποψήφια στη Β Αθηνών με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τον κύριο Δημήτρη Καρίδη, υποψήφιο στην Α Περιφέρεια Πειραιά και Νήσων με τη σύμπραξη στο ψηφοδέλτιο Πασόκ Δημοκρατική Αριστερά, και μια και λέω γιατί πρώην εκπρόσωπος τύπου του Πασόκ ο κύριος Καρίδης. Καλησπέρα, κύριε Καρίδη. Και ο κύριος Γιώργος Χριστοφορίδης, υποψήφιος στην Α Περιφέρεια Πειραιά και Νήσων με τους Ανεξάρτητους Έλληνες. Τρίτο δημοσιογραφικό πρόσωπο, εκδότης εφημερίδας Φωνή. Καλησπέρα, κύριε Χριστοφορίδη. Λοιπόν, και να ξεκινήσω αμέσως με ένα ερώτημα που θα κληθούμε να απαντήσουμε και οι πολίτες και τα πολιτικά πρόσωπα βρίσκονται σήμερα εδώ. Να ξεκινήσω με τον κύριο Αμανατίδη, καθώς είναι μονόδρομος, σύμφωνα με τον κύριο Τσίπρα, η εφαρμογή του μνημονίου, της συμφωνίας, όπως λέει. Κατά συνέπεια, να μας εξηγήσετε τι περιθώρια ελιγμών υπάρχουν πάνω σε αυτό το μνημόνιο και αν αυτό ουσιαστικά είναι τελικά το πρόγραμμά σας. Τα περιθώρια που υπάρχουν, καταρχήν η συμφωνία φέρνει το αποτύπωμα του ΣΥΡΙΖΑ. Το πρώτο σημείο που μπορούμε και έχουμε μπροστά μας ανοιχτό είναι η συζήτηση και διαπραγμάτευση για το χρέος. Ποιος θα διαπραγματευτεί για το χρέος και με ποιον τρόπο. Το δεύτερο είναι το αναπτυξιακό πρόγραμμα, το οποίο πρέπει να κατατεθεί μέχρι τον Μάρτιο του 2016, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το ποιος και σε ποια κατεύθυνση θα δώσει το αντίστοιχο πρόγραμμα και σε όφελος τίνος θα είναι. Και το τρίτο, οι εργασιακές σχέσεις, θέμα ανοιχτό, το οποίο είναι σκληρή στη διαπραγμάτευση. Αυτά τα τρία σημεία είναι, νομίζω, τα οποία θα δώσουν και το στίγμα για τις επόμενες ημέρες και για την κυβέρνηση. Έχει σημασία το ποιος θα κυβερνήσει και το πώς θα κυβερνήσει. Θεωρούμε ότι θα πρέπει σε αυτή την εκλογική μάχη να υπάρχει ευρύτατη νίκη και πλειοψηφία των δυνάμεων του ΣΥΡΙΖΑ, έτσι ώστε να μπορέσει να εφαρμόσει το πρόγραμμά του. Δείγματα γραφής ήδη έχουμε δώσει για το προηγούμενο διάστημα των 7 μηνών. Θεωρείτε δηλαδή ότι υπάρχουν περιθώρια ελιγμών να ξεφύγετε από το στενό πλαίσιο που θέτει η συγκεκριμένη συμφωνία? Δεν είναι ζήτημα ελιγμών. Είναι ζήτημα αυτό το οποίο υπάρχει ήδη στη συμφωνία και τα οποία είναι σημεία ανοιχτά και προς διαπραγμάτευση. Το ότι ότι έχουμε σταματήσει τις ομαδικές απολύσεις και θα γίνει συζήτηση και θα έρθει νομοθετικό πλαίσιο το οποίο θα καθορίζει και για τις συλλογικές συμβάσεις είναι ανοιχτό. Είναι ανοιχτό θέμα διαπραγμάτευσης. Το πώς θα γίνει η απομείωση του χρέους μετά το 2022 για το μεσοπρόθεσμο είναι σαφώς, ξεκινάει η συζήτηση τον Οκτώβριο. Το πλαίσιο, το πώς θα εξυπηρεθούν τα 35 δισεκατομμύρια που είναι από το πακέτο Juncker και άλλο, και θα υπάρξουν και μπροστοβαροί χρήματα τα οποία θα παίζουν στην πραγματική οικονομία. Αν θα κατευθυνθούν αυτά τα χρήματα σε λίγους ανθρώπους στην ελληνική οικονομία ή θα κατευθυνθούν σε μικρές δράσεις με τις οποίες θα ωφεληθεί πολλοί κόσμος, είναι ζήτημα πολιτικής επιλογής. Θα έχουμε μια παλινόστηση προς τα πίσω ή θα έχουμε μια προώθηση προς τα μπροστά. Κύριε Χαρακόπουλε, είστε το παλιό τελικά στην πολιτική σκηνή. Και εσείς τι περιθώρια ελιγμών θα έχετε με μέτρα τα οποία διαφωνείτε, όπως είπατε, παρά το γεγονός ότι ψηφίζετε τη συμφωνία? Δεν ξέρω πόσο νέο είναι να υποστηρίζει κανείς την επάνωδο στο καθεστώς των αιώνιων φοιτητών. Δεν ξέρω πόσο νέο είναι να επιβάλλει κανείς ΦΠΑ στην μάθηση. Λοιπόν, το τι είναι νέο και το τι είναι παλιό θα το κρίνουν οι πολίτες. Πάντως, εάν το νέο είναι οι ερασιτεχνισμοί και οι τοπικές προσεγγίσεις με τους οποίους διακυβερνήθηκε η χώρα αυτούς τους 7 μήνες, νομίζω ότι δεν είναι αυτό που χρειαζόμαστε ως λαός και ως τόπος. Σε κάθε περίπτωση κέρδισαν τις εκλογές πριν από 7 μήνες το Γενάρη, υποσχόμενοι λαγούς με πετραχίλια στον ελληνικό λαό, υιοθετώντας κάθε κοινωνικό αίτημα. Έλεγαν ότι θα σκίσουν το μνημόνιο, θα καταργήσουν τις υποχρεώσεις της χώρας με ένα νόμο και με ένα άρθρο, και τελικά φέρανε το τρίτο μνημόνιο που έχει την υπογραφή του κυρίου Τσίπρα, που είναι το πιο επώδυνο, που έχει τα σκληρότερα μέτρα για τον ελληνικό λαό και ιδιαίτερα κοινωνικές ομάδες όπως οι αγρότες, οι οποίοι πραγματικά θα κληθούν, εάν εφαρμοστούν αυτά που
ο ΣΥΡΙΖΑ φέρνει ως μέτρα, θα κληθούν να οδηγηθούν στην εγκατάλειψη των καλλιεργιών τους. Επομένως, θα το αλλάξετε αυτό, προέρχεται και από μια αγροτική περιοχή. Η Νέα Δημοκρατία έχει δώσει δείγματα γραφής ως κυβέρνηση και έχει αποδείξει ότι μπορεί να διαπραγματεύεται και να διορθώνει κραυγαλαίες αδικίες. Πώς θα γίνουν αυτά? Οι στόχοι είναι συγκεκριμένοι βεβαίως, δεν αλλάζουν, αλλά μπορούμε κάθε φορά να αλλάζουμε το μέσο. Εμείς έχουμε αποδείξει ότι μπορούμε να φέρουμε ανάπτυξη στον τόπο. Τα 2,5 αυτά χρόνια της διακυβέρνησης της προηγούμενης, η χώρα είχε μπει σε πρωτογενή πλεονάσματα, είχε βγει από την ύφεση, είχε αρχίσει να μειώνεται η ανεργία, είχε αρχίσει να παράγεται πλούτος δηλαδή. Και έτσι μπορέσαμε να δώσουμε δείγματα γραφής, να μειώσουμε το φόρο στην εστίαση, να μειώσουμε την έκτακτη εισφορά. Άρα λοιπόν μπορούμε να δούμε σε συνεργασία με τους εταίρους τα ισοδύναμα εκείνα μέτρα που θα μπορέσουμε να διορθώσουμε κραυγαλαίες αδικίες. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ απέδειξε ότι ξέρει να κλείνει επιχειρήσεις, όπως έκανε παραμονές εκλογών στις Σκουριές, στη Χαλκιδική. Η κυβέρνηση η προηγούμενη απέδειξε ότι μπορεί να ανοίγει επιχειρήσεις, να φέρνει επενδύσεις, να δημιουργεί θέσεις απασχόλησης, να δημιουργεί πλούτο. Μόνο με ανάπτυξη μπορούμε να ξεπεράσουμε τη δεινή θέση στην οποία βρίσκεται σήμερα η χώρα. Κυρία Νταβανέλο, γιατί να ψηφίσει κάποιος τη Λαϊκή Ενότητα, ρωτούν κάποιοι, και λένε, χωρίς να θέλω να. Δεν είναι προβοκατόρικο το ερώτημα, γιατί να μην ψηφίσει ευθείας Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, παραδείγματος χάρη, που είχε μια πάγια σταθερή θέση όλα αυτά τα χρόνια σε αυτό το επίπεδο? Κοιτάξτε, πάμε σε πραγματικά περίεργες εκλογές, όπου έχουμε ένα μεγάλο τμήμα της προηγούμενης Βουλής να έχει συμφωνήσει το οικονομικό και κοινωνικό πρόγραμμα των κομμάτων τους για την επόμενη περίοδο. Αυτό το πρόγραμμα είναι το Μνημόνιο 3. Ακούω με ενδιαφέρον ότι θα υπάρξουν ελιγμοί, θα υπάρξουν αναζητήσεις για αντισταθμιστικά κτλ. Το ίδιο το μνημόνιο που έχει υπογραφεί δεν επιτρέπει τέτοιου είδους πράγματα. Η διαδικασία επιτήρησης είναι ασφικτική και μπορεί κανένας να είναι σίγουρος ότι ο σημερινός ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία θα ασκήσουν μια πολιτική που είναι μια σκληρή αντίστροφη αναδιανομή, θα μεταφέρουν πόρους από τον πολύ κόσμο στους λίγους, η λιτότητα, θα είναι μια διαδικασία ραγδαίων ιδιωτικοποίησεων και μια διαδικασία ραγδαίων περικοπών στις κοινωνικές δαπάνες. Αυτά έχουμε μάθει να τα συζητάμε με μια γλώσσα έτσι ψυχρή. Πίσω από αυτή την ψυχρή γλώσσα υπάρχουν πολύ σκληρές πράξεις. Εμένα μου έκανε εντύπωση η μεγάλη περικοπή στις αναπηρικές συντάξεις. Είναι μια πρωτοβουλία, τι να πω, περίπου παλιανθρωπιάς. Σε ανθρώπους που έχουν χτυπηθεί από την ίδια τη δουλειά, είναι αδύνατο να βρουν οποιαδήποτε λύση, μειώθηκε η σύνταξη των 450 ευρώ στα 390. Τέτοια πράγματα θα ακολουθήσουν την 20 Σεπτέμβρη. Λέμε λοιπόν στον κόσμο ότι το πρόβλημα που έχει τεθεί μετά την συμφωνία της 13ης Ιουλίου είναι ότι πρέπει να συνεχίσουμε στην διαδικασία που μπήκαμε με τους μεγάλους αγώνες της περίοδου 10-13. Πρέπει να κινητοποιηθούμε από τα κάτω για να ακυρώσουμε αυτή τη συμφωνία, για να ανατρέψουμε το μνημόνιο. Με αυτό το κριτήριο πρέπει να ψηφίσουμε. Και για να είμαστε αποτελεσματικοί σε αυτή την πολιτική πάλι, θα χρειαστεί ενότητα δράσης της αριστεράς και σωστή απάντηση στο ζήτημα των συμμαχιών. Εμείς λέμε ότι αυτό το απαντάμε με αυτόν τον τρόπο, υιοθετώντας το κριτήριο της ενότητας δράσης της αριστεράς, και από αυτή την άποψη δεν κάνουμε κριτική σε άλλες δυνάμεις της αριστεράς. Κύριε Σκυλακάκη, το ποτάμι θεωρεί ότι είναι μονόδρομος ουσιαστικά να εφαρμόσουμε τη συγκεκριμένη συμφωνία και θα τη στηρίξετε και μετεκλογικά ενδεχομένως? Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι άλλος δρόμος σήμερα σε σχέση με τη συμφωνία δεν υπάρχει. Το ερώτημα είναι εάν μπορεί η χώρα να πάει πολύ καλύτερα από ό,τι προβλέπει η συμφωνία. Μπορεί. Νομίζω ναι. Είναι η πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια που είμαι αισιόδοξος. Πιστεύω καταρχήν ότι έχουν υποτιμήσει οι ξένοι, όπως υποτίμησαν το τι θα συνέβαινε, τώρα έχουν υποτιμήσει τη δυνατότητα της Ελλάδας για ανάκαμψη. Είναι έτοιμοι για τεχνικούς λόγους, σας λέω ως οικονομολόγος, υπάρχουν αυτόματοι σταθεροποιητές οικονομίας που θα οδηγήσουν σε ταχύτερη ανάκαμψη. Και αυτό, αν έχουμε ουσιαστική διάθεση για μεταρρυθμίσεις και μεταρρυθμιστές στην κυβέρνηση, θα μετατραπεί και σε ανάπτυξη. Μακροχρόνια. Μπορούμε δηλαδή να πάμε πολύ καλύτερα, και έτσι πρέπει να το δούμε, δίνοντας βοήθεια στον ιδιωτικό τομέα, που σημαίνει δίνοντας βοήθεια στους ανέργους. Σήμερα το μεγάλο μας πρόβλημα είναι ότι έχουμε 1,3 εκατομμύρια ανθρώπους που είναι άνεργοι. Και πολύ παραπάνω. Πάρα πολλοί από αυτούς είναι σε απελπισία, και αν δεν αρχίσει ο ιδιωτικός τομέας να παράγει θέσεις εργασίας, δεν έχουμε μέλλον.
που σημαίνει θέλουμε να το φορολογήσουμε λιγότερο, να δώσουμε κίνητρα και κυρίως να αλλάξουμε τον τρόπο που δουλεύει το κράτος. Και στις συζητήσεις μεταξύ μας να βρούμε, αντί για τον ξύλινο λόγο, μια ευκαιρία για συνεργασία, συνεννόηση και διάθεση να ασχοληθούμε με τα πραγματικά προβλήματα. Έχω βαρεθεί, ξέρετε, να ακούω όλα αυτά τα χρόνια να τσακωνόμαστε στα πάνελ και ποτέ να μην βάζουμε συγκεκριμένα θέματα και να ψάξουμε να βρούμε πού συμφωνούμε. Η Ελλάδα είναι καταραμένη γιατί κανένας δεν έψαχνε στο πολιτικό σύστημα να δει πού συμφωνεί με τον άλλον. Στην τοπική αυτοδιοίκηση, από την οποία κάποιοι οπωσδήποτε έχουν περάσει, ψάχναμε πάντα να βρούμε πού συμφωνούσαμε. Γιατί ο κόσμος από κάτω ήταν δίπλα μας και έβλεπε ότι τα προβλήματα λύνονται μόνο μέσα από τη συμφωνία και τη συνεργασία. Ο κόσμος ψηφίζει και πρόσωπα πολλές φορές. Ακριβώς. Αυτό έχει στο εθνικό επίπεδο τι κάνουμε? Υπάρχει η κατάρα της μόνιμης διαφωνίας, σχεδόν σε επίπεδο μίσους πολλές φορές. Λοιπόν, η Ελλάδα έχει ανάγκη από συνεννόηση, από συζήτηση των σοβαρών προβλημάτων και από ένα πολιτικό σύστημα που θα απαλλαγεί από τον εσωτερικό του κομματισμό. Κυρία Δάγκα, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Το ΚΚΕ είναι κοινός τόπος, νομίζω το λένε πάρα πολλοί κόσμος, ότι ενδεχομένως σε κάποια επιχειρήματά του έχει δικαιωθεί όλα αυτά τα χρόνια, παρουσιάζει με σταθερότητα. Αυτό όμως δεν αντικατοπτρίζεται στην κάλπη. Γιατί πιστεύετε ο κόσμος δεν έρχεται στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος σε μεγαλύτερα ποσοστά εννοώ? Είναι ευκαιρία να το δείξει σε αυτές τις εκλογές. Γιατί ξέρετε, το κεντρικό σύνθημα του ΚΚΕ είναι τους δοκίμασες και πραγματικά νομίζουμε ότι έχει μια συγκεκριμένη πείρα, από την οποία μπορεί να βγάλει συγκεκριμένα συμπεράσματα χωρίς απογοήτευση, με απόφαση συμμετοχής στην οργάνωση της πάλης με βάση τα δικά του τα λαϊκά συμφέροντα. Και το λέμε αυτό γιατί, αν θέλετε, και στις σημερινές συνθήκες και όσο προχωράμε προς την κάλπη, πόσες μέρες μείνανε, θα οξύνεται όλο και περισσότερο καυγάς. Θα οξύνεται όλο και περισσότερο καυγάς για το ποιος θα έχει την πρωτοβουλία να εφαρμόσει τα αντιλαϊκά μέτρα που περιλαμβάνονται στο τρίτο μνημόνιο και είναι καθορισμένα μέχρι τελικής λεπτομέρειας. Με αυτή την έννοια, είτε με παράλληλα προγράμματα, είτε με ισοδύναμα, ουσιαστικά μας λένε να σε κάψω Γιάννη, να σ' αλείψω λάδι. Κάπως έτσι το λέει ο λαός μας. Με βάση αυτό λοιπόν, νομίζουμε ότι δεν πρέπει να χάσουμε άλλο χρόνο και να σκεφτούμε με αυτό το κριτήριο ο λαός μας, δηλαδή να πάει στην κάλπη, αν θα δώσει τη δική του έγκριση την επόμενη μέρα να του πούν ότι τα είχες εγκρίνει και εσύ με την ψήφο σου, τις μειώσεις μισθών, τις μειώσεις συντάξεων, τις περικοπές σε κοινωνικές δαπάνες, σε παιδεία, υγεία, πρόνοια, δηλαδή ότι αποδέχεσαι και εσύ ότι όλα αυτά τα δικαιώματα θα είναι εμπόρευμα για να είσαι υγιής, ότι πρέπει να πληρώνεις, είτε θα δυναμώσεις το ΚΚΕ, που μπορεί να είναι στήριγμα για να σταθεί όρθιος ο λαός μας, όχι μόνο να παρεμποδίσει τα μέτρα, αλλά πολύ περισσότερο, αν θέλετε, να ανοίξει το δικό του δρόμο της ανατροπής αυτού του βάρβαρου συστήματος, που είναι αυτό που βάζει εμπόδια σήμερα για να αξιοποιηθούν οι μεγάλες αναπτυξιακές δυνατότητες της χώρας. Άρα να ξεμπερδεύει με τον ιδιοκτήτη του πλούτου που υπάρχει σήμερα να πάρει στα δικά του χέρια τα κλειδιά της οικονομίας και της εξουσίας. Και με ένα δυνατό ΚΚΕ ξέρει ότι την επόμενη μέρα θα το βρει μέσα στο κίνημα, μέσα στους χώρους δουλειάς στις γειτονιές, εκεί που χτίζεται η πραγματική συμμαχία, να μου επιτρέψετε, εκεί που συναντιούνται τα κοινά συμφέροντα και οι κοινές ανάγκες των εργαζομένων και των υπόλοιπων λαϊκών στρωμάτων. Κύριε Καρύδη, κόντρα στις δεσμεύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κύριε Καρύδη, θέλω να ρωτήσω, το ΠΑΣΟΚ θεωρεί ότι ενδεχομένως η υπογραφή της νέας συμφωνίας αποτελεί μια δικαίωση των όσων έλεγε όλα αυτά τα τελευταία χρόνια? Εμείς δεν θέλουμε να μιλήσουμε, κύριε Στάθη, για δικαίωση, αλλά νομίζω ότι αυτό μπορεί να το αισθάνεται ο κάθε ώριμος πολίτης μέσα από αυτή τη μεγάλη περιπέτεια που έζησε η χώρα μας όλα τα τελευταία χρόνια. Σας θυμίζω ότι μόνοι μας σηκώσαμε το βάρος όταν η Νέα Δημοκρατία ήταν στη σφαίρα των Ζαπίων και έδινε κάλπικες υποσχέσεις στον κόσμο. Μόνοι μας σηκώσαμε το βάρος αφού μπήκε και η Νέα Δημοκρατία μετά στην εθνική στρατηγική, όταν ο ΣΥΡΙΖΑ μιλούσε για κατάργηση των μνημονίων με ένα νόμο και ένα άρθρο, και όταν έδινε και αυτός με τη σειρά του υποσχέσεις, τις οποίες όχι μόνο δεν μπόρεσε να υπηρετήσει και να υλοποιήσει, αλλά έφερε ένα τρίτο μνημόνιο που θα μας πάει για 3 χρόνια ακόμα με δυσβάσταχτα βάρη, 86 δις δάνειο, αυξήθηκε το χρέος, έκλεισαν οι τράπεζες και βλέπουμε τι βιώνουν οι επιχειρήσεις και η πραγματική οικονομία καθημερινά, όταν θα μπορούσαμε να είχαμε φύγει από τα μνημόνια πολύ πιο γρήγορα.
Και εδώ τώρα νομίζω ότι οι πολίτες μπορούν να κρίνουν και να συγκρίνουν. Και αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα αυτών των εκλογών. Ένα είναι αυτό το ζήτημα. Το δεύτερο ζήτημα είναι ότι πλέον έχει αποδειχθεί ότι κανένα κόμμα μόνο του δεν μπορεί να σηκώσει το βάρος αυτής της κρίσης και να βγάλει την Ελλάδα με ελπίδα μπροστά και να διαμορφώσει μια νέα προοπτική. Και γι' αυτό εμείς λέμε ότι όλοι πρέπει να συνεργαστούμε. Ότι τώρα είναι η ώρα η ελπίδα να έρθει μέσα από συνεργασίες και ότι θα πρέπει και τα δύο μεγάλα κόμματα να αφήσουν τις κοκορομαχίες, να σταματήσουν να λένε καινούργια ψέματα και καινούργιες υποσχέσεις στον ελληνικό λαό και να κάτσουμε όλοι κάτω να βρούμε λύσεις τέτοιες που πραγματικά μπορούν να δώσουν ελπίδα και στους νέους και στους ανέργους και στο παραγωγικό μοντέλο της χώρας και κυρίως του να φτιάξουμε μια Ελλάδα πιο ισχυρή και πιο δυνατή. Και εμείς πιστεύουμε ότι με την ψήφο του λαού στα κόμματα αυτά που έχουν δοκιμαστεί όλες όλα αυτά τα χρόνια, πρέπει να δοθεί αυτή η προοπτική και να ξεφύγουμε από ένα δικομματισμό ο οποίος όχι μόνο δεν προσφέρει, δεν δημιουργεί τίποτα, αλλά καταστρέφει και σχέσεις και κυρίως οδηγεί τον κόσμο σε ένα φανατισμό και δεν δίνει ανοιχτούς ορίζοντες μπροστά του. Ωραία. Κύριε Χριστοφορίδη, εσύ δεν ήθελα να ρωτήσω το εξής, το έχω απορία από την προεκλογική καμπάνια που είναι πολύ έξυπνη, ομολογώ, και όπως και της λαϊκής ενότητας, θα σου πω ότι είναι πάρα πολύ έξυπνο, ομολογώ. Κανέναν. Του κυρίου Λαπαζάνη. Ούτε και τον ανεξάρτητο Έλληνα προσβάλλει. Λοιπόν, αυτό που θέλω να ρωτήσω το εξής, γιατί διεκδικείται ρόλο συγκυβερνήτη ουσιαστικά, να το πω έτσι, γιατί κάποιος να μην ψηφίσει απευθείας λοιπόν το ΣΥΡΙΖΑ, να του δώσει παραπάνω δύναμη και να επιλέξει να σας βάλει εσάς στη Βουλή. Ως συγκυβερνήτη, ξαναλέω. Διότι ακριβώς, κύριε Στάθη, αυτή τη στιγμή χρειάζεται μία κυβέρνηση η οποία να μπορέσει να εκπροσωπήσει το μεγαλύτερο δυνατό φάσμα Ελλήνων της ελληνικής κοινωνίας. Προφανώς, η εκτίμησή μου και η βεβαιότητά μου είναι ότι πρώτο κόμμα θα είναι και με διαφορά ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά από εκεί και πέρα χρειάζεται, ακόμα και στην περίπτωση που είναι αυτοδύναμος, νομίζω ότι το έχει δεχτεί και ο ΣΥΡΙΖΑ, χρειάζεται μία συνεργασία με έναν χώρο, έναν πολιτικό χώρο που έχει αποδείξει ότι μπορεί να είναι επιτυχημένη. Και αποδείχθηκε, νομίζω, περίτρανα ότι ήταν επιτυχημένη και από τις δύο πλευρές συνεργασία όλο αυτό το επτάμηνο. Μία συνεργασία που θα εκπροσωπήσει και ένα άλλο φάσμα της ελληνικής κοινωνίας, γιατί είναι δεδομένο ότι παρά την πολύ καλή χημεία που υπάρχει από τις δύο πλευρές και με το εξή του Αλέξη Τσίπρα και με το εξή του Πάνου του Καμένου και των δύο χώρων, υπάρχουν και ιδεολογικές διαφορές. Άρα με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσαμε να πάμε τη χώρα μπροστά. Όπως και εδώ θέλω να το πω, γιατί ακούγονται σε αυτή την προεκλογική περίοδο και διάφορα πράγματα που δεν ισχύουν, όπως πήγαμε μπροστά τη χώρα αυτό το επτάμηνο. Γιατί επειδή ακούω να επανέρχεται περίπου το success story του Αντώνη Σαμαρά τις τελευταίες μέρες προεκλογικά, εγώ θέλω να μιλήσω με 2-3 στοιχεία. Και θέλω να πω τι έγινε αυτό το επτάμηνο που μας λένε για την καταστροφή της ελληνικής οικονομίας, ότι περίπου ήρθε ο Αρμαγεδόν κλπ. Τα στοιχεία, τα πραγματικά στοιχεία, αυτά που θα σας δείξω, ας πούμε, από την Ελστάτ σήμερα, για το ΑΕΠ. Στο εξάμηνο έχουμε μεσοσταθμική αύξηση του ΑΕΠ, ανάπτυξη, 1,1%. Μας λένε ότι κατατραβήκαμε. Όμως η αλήθεια είναι ότι στο πρώτο τρίμηνο είχαμε 0,6% ανάπτυξη, στο δεύτερο τρίμηνο 1,6% ανάπτυξη. Αυτό, να θυμίσω, ότι είναι μεγαλύτερο από την υψηλότερη τριμηνιαία ανάπτυξη που πέτυχε ποτέ το success story της κυβέρνησης Σαμαρά. Δηλαδή, σε 3 μήνες η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ κατάφερε να ξεπεράσει το ρεκόρ. Φανταστείτε τι θα γίνει τώρα που θα έχει άλλα 4 χρόνια μπροστά της. Το έχω εδώ, επειδή μου αρέσει να μιλάω με στοιχεία, έχω την ανακοίνωση 28/8/2015 της Ελστάτ. Δεν ξέρω αν ακούσατε ποτέ, αλλά το λέει ξεκάθαρα. Μάλιστα. Ότι 1,6% έχουμε το πρώτο εξάμηνο. Τα έχω εδώ τα στοιχεία για όποιον τα αμφισβητεί. Να συνεχίσω, για παράδειγμα, με την ανεργία που μας λένε ότι καταστράφηκε ο τόπος κλπ. Σας ενημερώνω ότι η ανεργία στο πρώτο πεντάμηνο έχει μειωθεί κατά 1 ποσοστιαία μονάδα. Είναι όλα καλά, είναι όλα τέλεια, όχι προφανώς. Αλλά αυτό που λέμε είναι ότι σε 7 μήνες κιόλας άρχισαν να μπαίνουν τα πράγματα σε μια ροή. Να πω τα στοιχεία. Έχω εδώ και τα. Να ολοκληρώσουμε, γιατί πρέπει να πάμε σαν διαφημιστικό. Αμέσως να ακούσει ο κόσμος τα στοιχεία, γιατί νομίζω ότι δεν τα έχει ακούσει. Τον Ιανουάριο του 2015 η ανεργία ήταν 25,93%. Το Μάρτιο του 2015, 5 μήνες μετά, η ανεργία ήταν 24,99%. Μία μονάδα παρακάτω. Κύριε Χριστοφορίδη, μια τελεία. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι, και επανερχόμαστε αμέσως.
Εκλογές 2015, κυρίες και κύριοι, εδώ στο Star, και πάμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής και με τους εκπροσώπους των κομμάτων οι οποίοι βρίσκονται εδώ, έχουμε τη χαρά να τους φιλοξενούμε και να βάλουμε ένα γενικό πλαίσιο να δούμε τις μετεκλογικές εργασίες. Πώς δηλαδή και με ποιους θα κυβερνηθεί μετά τις εκλογές η χώρα, εφόσον όλοι θέτουν στο τραπέζι ότι ουσιαστικά είναι απαγορευτικό να υπάρχουν δεύτερες εκλογές αμέσως μετά την εκλογική αναμέτρηση. Να ξεκινήσω λοιπόν με τον κύριο Αμανατίδη, να υπενθυμίσω ΣΥΡΙΖΑ Α Θεσσαλονίκης. Κύριε Στάθη, νομίζω ότι αυτή τη στιγμή δεν τίθεται τέτοιο θέμα, από τη στιγμή που παλεύουμε και σαν κόμμα και όπως και η Νέα Δημοκρατία την ευρύτατη πλειοψηφία και όπως το κάθε κόμμα έχει δικαίωμα, παλεύουμε αυτή τη στιγμή την ευρύτατη πλειοψηφία στην Ελληνική Βουλή, έτσι ώστε να υπάρξει κυβερνητική σταθερότητα με βάση το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο θεωρούμε ότι δεν μπορεί να νοθευθεί σε σχέση με συνεργασίες. Ωστόσο, έτσι όπως μπαίνουν οι συνεργασίες αυτή τη στιγμή, έτσι όπως τις ακούω και βλέπω, θεωρώ ότι γίνεται μια προσπάθεια, αν θέλετε, μέσα από το οποίο να περάσουν και άλλα πράγματα και πολιτικές τις οποίες δεν έχει μέσα του ο ΣΥΡΙΖΑ. Ελπίζω να διαψευστώ. Και αυτό το λέω γιατί. Γιατί γενικά, πολύ ωραία, μιλάμε για συνεργασίες. Θέση της Νέας Δημοκρατίας για την παιδεία. Παράδειγμα, ξεθεμελιώθηκε η τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση. Μας κατηγορούν ότι επαναφέραμε 1.800 καθηγητές οι οποίοι λειτουργούσαν με μεταπτυχιακά διδακτορικά και επανερχόμαστε και ξαναειδρύουμε την τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση. Η Νέα Δημοκρατία τι θα κάνει, ποιο είναι το πρόγραμμά της, θα τους κρατήσει ή θα τους διώξει? Μίλησε για το 23%. Όλοι εναντιωθήκαμε. Έχουν γίνει τέτοια λάθη. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή δόθηκε μια προσωρινή λύση, η οποία λέει ότι οι εγγραφές γίνονται με προκαταβολές και θα δούμε μετά τις εκλογές τι θα γίνει με το 23%. Και θέση του ΣΥΡΙΖΑ γι' αυτό είναι να καταργηθεί το 23% από την παιδεία. Λάθος το ότι μπήκε. Και το έχουμε πει. Και η λύση που δόθηκε είναι αυτή που σας είπα για την παιδεία. Από εκεί και μετά τα 86 δισεκατομμύρια δεν προσθέθηκαν κάπου. Η χώρα σταμάτησε σε ένα μεσοπρόθεσμο, και το έφερα εδώ για να μην υπάρχει κανείς που να μου πει ότι είναι μόνο το Μέιλ Χαρδούβελη, ένα μεσοπρόθεσμο που ψηφίστηκε το 14 το Μάιο, συν το Μέιλ Χαρδούβελη, το οποίο προέβλεπε τον Ιούνιο ελλείμματα 15 δισεκατομμυρίων. Άρα ο κόσμος ρωτάει την επόμενη μέρα τι θα γίνει. Γιατί δεν αντέχει προφανώς η χώρα, έτσι όπως το παραδέχεστε όλοι. Προσέξτε, οι συνεργασίες γίνονται με βάση τα προγράμματα και την αποτίμηση και την έκφραση του εκλογικού σώματος. Νομίζω ότι οποιαδήποτε αυτή τη στιγμή διακινδύνευση γνώμης δεν θα ήταν σωστή. Ο καθένας δίνει τη μάχη του, εξηγεί το πρόγραμμά του. Εγώ θέλω να ακούσω από τη Νέα Δημοκρατία, που ακόμα δεν έχω ακούσει, ποιο είναι το πρόγραμμά της. Δεν είναι μόνο να λέει τι δεν έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ. Σε αυτές τις εκλογές πρέπει κάθε πολιτική δύναμη υπεύθυνα να πει τι θα κάνει αυτή. Τι θα κάνει λοιπόν, κύριε Χαρακόπουλε? Άρα σας έδωσα και το ερώτημα από ό,τι φαίνεται, κύριε Στάθη. Κύριε Στάθη, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας το ερχόμενο Σάββατο στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης θα παρουσιάσει ολοκληρωμένο κυβερνητικό πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας. Όμως, όσον αφορά το επτάμηνο, επειδή ελέγχθησαν πολλά, νομίζω ότι οι πολίτες με βάση τα βιώματα πια μπορούν να κρίνουν και να συγκρίνουν και να αναλογιστούν αν ήταν καλύτερη η διαβίωσή τους μέχρι το Δεκέμβρη του 2014 ή είναι καλύτερα τα πράγματα σήμερα. Νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε ότι η χώρα δεν αντέχει νέα εκλογική αναμέτρηση. Όπως απειλεί ο ΣΥΡΙΖΑ ότι αν δεν πάρει την αυτοδυναμία και δεν έχει τη δυνατότητα συνεργασίας με τους ΑΝΕΛ, αν όπως δείχνουν οι δημοσκοπήσεις δεν μπει μέσα. Άρα λοιπόν, καλώς ήρθατε στον αστερισμό των συνεργασιών. Αλλά εσείς είστε έτοιμοι για μεγάλο συνασπισμό, όπως έχω αντιληφθεί από αυτά που ακούω. Κύριε Στάθη, αν χρειαστεί και μεγάλο συνασπισμός, γιατί όχι? Και ενδεχομένως να είναι και προτιμότερο, διότι αυτοί που υπέγραψαν το μνημόνιο, το τρίτο μνημόνιο και έχει τη φαρδιά πλατιά την υπογραφή τους, ενδεχομένως γνωρίζουν και πλευρές που δεν έχουν φωτιστεί τόσο και υποχρεώσεις που μπορεί να απορρέουν από το κείμενο το οποίο υπέγραψαν. Αφού το υπέγραψαν, καλό είναι να συμμετέχουν και στην εφαρμογή του. Εμείς λοιπόν λέμε ότι η χώρα στην κατάσταση που βρίσκεται δεν αντέχει άλλο αστάθεια, χρειάζεται πολιτική σταθερότητα. Η οικονομία δεν αντέχει αβεβαιότητα και αστάθεια. Ξέρετε ότι η οικονομία σε μεγάλο βαθμό είναι ψυχολογία, είναι κλίμα. Χρειάζεται ένα σταθερό πλαίσιο για τα επόμενα 3-4 χρόνια. Θα πρέπει η όποια κυβέρνηση σχηματιστεί, θέλω να πιστεύω με βασικό κορμό τη Νέα Δημοκρατία, να έχει μια προγραμματική συμφωνία, να μην γίνει στη λογική της προηγούμενης κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, να υπάρχει ένας μπούσουλας δηλαδή, μια συνεννόηση. Και βεβαίως πρέπει να συνεννοηθούμε σε μείζωνα θέματα όπως είναι η παιδεία, για παράδειγμα. Εμείς δεν συμφωνούμε με τις λογικές μπαλτά στην παιδεία, με τη ρετσινιά στην αριστεία, με το 23% που έβαλαν και τώρα είδατε όλες αυτές τις αλλοπρόσαλλες δηλώσεις.
Μας λέγανε ότι δεν ήταν, ενώ στο πρόγραμμά τους είναι η φορολόγηση, γιατί έχουν αυτές τις ιδεολογικές αιμονές. Πιστεύουν δηλαδή ότι τα εκατοντάδες χιλιάδες παιδιά που πάνε στα φροντιστήρια ή στα κέντρα ξένων γλωσσών είναι παιδιά της πλουτοκρατίας και όχι της μέσης. Έγινε κατανοητή διαφοροποίηση και στο ΣΥΡΙΖΑ. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε μια εθνική διαπραγματευτική ομάδα με ό,τι καλύτερο έχει να προτείνει κάθε παράταξη, προκειμένου να συμμετέχει κάθε φορά στην επανδιαπραγμάτευση και την αξιολόγηση του προγράμματος, και ένα σχέδιο παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας που πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι για να αξιοποιήσουμε κατά τον καλύτερο δυνατό βαθμό τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της χώρας. Κύριε Νταβανέλο, η λαϊκή ενότητα θα αποδεχτεί ενδεχομένως να συμμετάσχει σε οποιαδήποτε μορφής κυβερνητικό σχήμα? Ασφαλώς όχι, με βάση το Μνημόνιο 3. Κοιτάξτε να δείτε, έχουμε ένα καινούριο στοιχείο, επιμένω. Τα κόμματα που υπέγραψαν το Μνημόνιο 3 έχουν αποφασίσει τον τρόπο παιχνιδιού, έχουν αποφασίσει ότι έχουν κοινό προπονητή, τους δανειστές, και μένει να φτιάξουν την ομάδα. Είναι εντυπωσιακό το σε τι βαθμό αυτή η συζήτηση προχωράει παραβιάζοντας προηγούμενες αποφάσεις, την πολιτική γεωγραφία, την πολιτική ιστορία, τη σχέση των κομμάτων με τη βάση τους. Ήδη ακούω από το ΣΥΡΙΖΑ προτάσεις για κυβέρνηση με το ΠΑΣΟΚ ή και με το Ποτάμι που παραβιάζουν κατάφορα το ιδρυτικό συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο έχει ως κεντρικό σημείο την απόρριψη της κεντροαριστερής στρατηγικής. Τις τελευταίες μέρες όμως ανοίγει πολύ περισσότερο η συζήτηση και νομίζω ότι ο μεγάλος συνασπισμός είναι μια υπαρκτή προοπτική και θα επιχειρηθεί στο όνομα της σταθερότητας. Να θυμίσω εδώ ότι είχαμε ανάλογες κυβερνήσεις. Και η κυβέρνηση Παπαδήμου και η κυβέρνηση Σαμαρά ξεκίνησαν ως μεγάλοι συνασπισμοί με πολύ μεγάλη κοινοβουλευτική δύναμη. Αποδείχτηκαν ασταθέστατες και αδύναμες κυβερνήσεις. Και ο λόγος είναι γιατί συγκρότησαν με την κοινωνία. Η κυβέρνηση, κύριε Αμανατίδη, με πρόγραμμα το Μνημόνιο 3 θα είναι μια εξαιρετικά αδύναμη κυβέρνηση και θα πέσει, κατά τη γνώμη μου, τα εργατικά και λαϊκά συμφέροντα θα είναι να πέσει το ταχύτερο δυνατό. Από αυτήν την άποψη, εμείς σε τέτοιου είδους ιστορία δεν πρόκειται να συμμετάσχουμε. Και θέλω να φέρω άλλον ένα παράγοντα στη συζήτηση. Δεν υπάρχει αυθόρμητη εξελικτική μέσα από αυτό το σύστημα του μνημονίου έξοδος από την κρίση. Είπε ο κύριος Κυλακάκης προηγούμενα για την ανάπτυξη που θα οδηγήσει σε μείωση της ανεργίας. Κοιτάξτε να δείτε, η εμπειρία της πραγματικότητας είναι ότι επί 6 χρόνια μειώνουμε τους μισθούς για να μειωθεί η ανεργία και η ανεργία αυξάνει. Εγώ, όχι ως οικονομολόγος, ως εργατικός συντάκτης, μπορώ να βεβαιώσω τον κύριο Σκυλακάκη ότι η μοναδική έξοδος από την ανεργία είναι με αύξηση των μισθών για να αυξηθεί η ζήτηση και με μαζικές δημόσιες επενδύσεις. Αυτή είναι η αντιπρόταση. Η αντιπρόταση έχει πολλά στοιχεία. Λέω μόνο το στοιχείο ότι αν περιμένουμε μέσα από την εφαρμογή του μνημονίου και την υπόσχεση μιας ανάπτυξης ότι θα βγούμε από την ανεργία, θα έχουμε συντριβή όλων των κοινωνικών δικαιωμάτων. Εμείς λοιπόν λέμε ότι υπάρχει άλλος δρόμος, η ανατροπή των μνημονίων, που σημαίνει σύγκρουση και με τους δανειστές και την Ευρωζώνη, και αυτές τις επιλογές και τις δύο μαζί τις προτείνουμε στον κόσμο και ζητάμε εντολή να κινηθούμε πολιτικά με βάση αυτές. Κύριε Χιλακάκη, το Ποτάμι εξ αρχής έχει πει ότι είναι ένα κόμμα συνεργασιών και αποδέχεται ενδεχομένως βάσει προγραμματική σύγκληση ουσιαστικά να μπει στην κυβέρνηση, έτσι δεν είναι? Ναι, να δώσω μια σύντομη απάντηση γιατί έχει ενδιαφέρον. Το πρόβλημα είναι ότι οι μαζικές δημόσιες επενδύσεις σε μια χώρα που το κράτος έχει χρεοκοπήσει είναι ανέφικτο, είναι τρελό. Συνεπώς, η μόνη λύση είναι μαζικές ιδιωτικές επενδύσεις. Αυτό χρειάζεται η χώρα και αυτό σημαίνει εμπιστοσύνη, συνεργασία και συνεννόηση. Το πρόβλημα των συνεργασιών το βάζει σήμερα τον πόνους των 50 εδρών. Και εδώ και ο ΣΥΡΙΖΑ δεν ήταν ειλικρινής, γιατί το κράτησε, ενώ ήταν προγραμματική δέσμη της αριστεράς να φύγει. Και θα είναι και ένα τεστ ειλικρίνειας της Νέας Δημοκρατίας αν θα αλλάξει ο εκλογικός νόμος. Διότι είναι αδύνατον με μια βάση λαϊκή της κυβέρνησης κάτω από το 50%, στο 38%, στο 39%, στο 40% τα σημερινά προβλήματα να λυθούν. Γι' αυτό και λέει η Νέα Δημοκρατία θέλω και το ΣΥΡΙΖΑ μέσα για να αυξήσει την κυβερνητική βάση. Γι' αυτό και ο κ. Θοδωράκης στο Ποτάμι λέει, παρά το γεγονός ότι θα τον συνέφερε προσωπικά, αν θέλετε να είναι μικρότερη η βάση για να έχει μεγαλύτερο μερίδιο εξουσίας. Λέει να είναι όσο πιο ευρεία γίνεται η συνεργασία, πάνω από το 50%. Το μόνο όμως που πρέπει να βάλουμε, και είμαι πολύ ευτυχής που ο κ. Θοδωράκης το βάζει, είναι ότι αυτή η συνεργασία δεν πρέπει να γίνει με κομματικά κριτήρια. Πρέπει να αποκομματικοποιηθεί το κράτος. Αυτή είναι η προϋπόθεση μιας σοβαρής και υγιούς συνεργασίας και ελπίζω όποιος και να βγει πρώτος αυτό να το αποδεχθεί. Γιατί είναι το κλειδί για να αλλάξει η πορεία της χώρας. Ποσόστοση περίφημη που είχαμε δει το κράτος, παλαιότερα. το κομματικό κράτος
αποδείχθηκε αναποτελεσματικό, χρεοκόπησε και αυτό πρέπει να αλλάξουμε. Και αυτή νομίζω είναι μια σχέση, εμείς λέγαμε ως δράση παλιά, πολίτες όχι πελάτες. Αυτό είναι που πρέπει να αλλάξουμε. Γι' αυτό είμαι και στο ποτάμι, γιατί είναι ίσως ο μόνος χώρος που πραγματικά το πιστεύει αυτό. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος σε τέτοια λογική δεν μπαίνει συνεργασιών, έτσι δεν είναι? Σωστά. Ούτως ή άλλως νομίζουμε ότι και όλη η συζήτηση που έχει γίνει βγάζει και μια συγκεκριμένη πείρα για το λαό μας. Δηλαδή υπάρχει αντικειμενική βάση για να προχωρήσουν αυτές οι κυβερνήσεις συνεργασίας. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει όμως και αντιπρόταση κυβερνησιμότητας από την αριστερά, την κομμουνιστική αριστερά? Να σας πω, το ΚΚΕ είναι συγκεκριμένη πρόταση λαϊκής διακυβέρνησης που λέει ότι ο ίδιος ο λαός μας, οργανωμένος και αποφασισμένος, να διεκδικήσει τον πλούτο που παράγεται, να κάνει κοινωνική ιδιοκτησία, τη βιομηχανία, την ενέργεια, το φυσικό, τον ορυκτό πλούτο και με βάση τις δικές του ανάγκες να σχεδιάσει την οικονομία σε αυτή τη βάση. Σήμερα δεν μπορεί να σχεδιαστεί έτσι, ακριβώς, και δεν μπορούν να ικανοποιηθούν οι ανάγκες τους σε μόνιμη και σταθερή δουλειά, σε δημόσια και δωρεάν υγεία, παιδεία, πρόνοια, αυτά για τα οποία τίθονται επιτάπητος στο τραπέζι, γιατί ακριβώς μπαίνει στη μέση ο πραγματικός αντίπαλος. Σε συνθήματα μπορούμε να περιγράφουμε τις συνέπειες από την επίδραση και των δύο προηγούμενων μνημονίων και του τρίτου μνημονίου, που το ψηφίσανε 5 κόμματα, 222 βουλευτές, και εδώ παραμένουν οι δεσμεύσεις. Ξέρετε, θα πρέπει να αποκαλύψεις και ποιος είναι η πραγματική μήτρα που γεννάνε όλα αυτά τα προβλήματα. Δηλαδή, σήμερα στον τουρισμό, που είναι ένας κλάδος σε ανάπτυξη, τι θέσεις απασχόλησης δημιουργήθηκαν, με τι όρους σήμερα δουλεύουν οι νέοι στους μεγαλοξενοδόχους ή στην τεχνικο-επαγγελματική εκπαίδευση? Προφανώς υπάρχει συγκεκριμένος σχεδιασμός. Απλά ο κόσμος αναρωτιέται αν υπάρχει φως εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εμείς νομίζουμε ότι όχι απλώς φως υπάρχει εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, μπορεί πραγματικά να διεκδικήσει τη ζωή που του αξίζει, αρκεί να υπάρχουν και οι προϋποθέσεις που είπαμε και στην αρχή. Δηλαδή, να είναι δική του ιδιοκτησία ο πλούτος που υπάρχει, να αποδεσμευθεί ο ίδιος με δική του επιλογή, με λαϊκή επιλογή και αποφασιστικότητα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ αλλά και κάθε συμμαχία, και να διαγράψει μονομερώς το χρέος. Κατά τη γνώμη μας, αν τα διαχωρίσουμε αυτά, είναι σαν να βάζει το λαό μας στο δίλημμα να διαλέξει αν θα συνεχίζει να χρεοκοπεί με ευρώ ή με δραχμή, αν θα συνεχίσει να υφίσταται τα μνημόνια διαρκείας μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, με βάση και τους σχεδιασμούς που ούτως ή άλλως υπάρχουν. Άρα με ένα δυνατό κουκουέ μπορεί να δοκιμάσει να εμπιστευτεί τη δική του δήμανα. Μια ευκαιρία που δεν έχει δώσει ακόμα. Κύριε Καρύδη, ο ίδιος στο προσκήνιο. Κύριε Καρύδη, το ΠΑΣΟΚ λένε κάποιοι ότι πλήρωσε ακριβά τη συμμετοχή του σε κυβερνήσεων, θα μπορούσε να το έχει αποφύγει ενδεχομένως κάποιες φορές. Αλήθεια είναι αυτό. Αλλά όπως σας είπα και στον πρώτο κύκλο της συζήτησης, το ΠΑΣΟΚ κινήθηκε με μία συνέπεια και έβαλε πάνω από όλους και όλα τα συμφέροντα της χώρας και όχι τα συμφέροντα τα κομματικά. Πράγμα που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ όλους αυτούς τους 7 μήνες ή έκανε για ένα μεγάλο διάστημα η Νέα Δημοκρατία. Και επειδή εδώ παρατέθηκαν διάφορα στοιχεία, θέλω να σας πω ότι η εικόνα των στοιχείων μετά τα capital controls είναι τελείως διαφορετική. Έχουμε αύξηση του χρέους και επειδή οι εκθέσεις του Δούνου του που τις επικαλείται ο ΣΥΡΙΖΑ και τα κόμματα της συγκυβέρνησης, αν θα δείτε την έκθεση του Δούνου του στα τέλη Ιουνίου και στα μέσα Ιουλίου όταν είχαν μπει τα capital controls, θα δείτε ότι έχει αυξηθεί το χρέος κατά 23 μονάδες, που 23 μονάδες επί 2 δις σημαίνει 46 δις περίπου. Έχουμε τα 25 δις της ανακεφαλαιοποίησης πάλι των τραπεζών. Έχουμε την ύφεση που πήγαμε στο -3, ενώ τα στοιχεία του πρώτου εξαμήνου του 2015 λέγαν διαφορετικά πράγματα γιατί είχαν τη φόρα από την προηγούμενη χρονιά. Και η πραγματικότητα είναι αβυσαλαία. Και αν δεν καταφέρουμε και τώρα, γιατί τα έχουμε μπροστά μας όλα τα θέματα, είπε ο κύριος Αμανατίδης προηγούμενα για το χρέος, για τα εργασιακά, για τις απολύσεις κτλ. Στο χρέος πάμε στη γραμμή της επιμήκυνσης, στη γραμμή της περίοδου χάριτος, της μεγαλύτερης,
και τη μείωση των επιτοκίων. Αυτό μπορεί να το υποστηρίξουμε όλοι και να φύγουμε από τις συλλογικές του επονίδιους του χρέους που υποστήριζε ο κύριος Τσίπρας με την κυρία Κωνσταντοπούλου στη Βουλή και ευλογούσε εκεί τα γένια τους και δεν έγινε τίποτα. Για τα εργασιακά δικαιώματα μπορούμε να πούμε, γιατί εμείς ως Πασόκ το είχαμε αντιπαλέψει αυτό στην προηγούμενη κυβέρνηση και δεν είχε περάσει στη συμφωνία, σε αυτό το περιβόητο mail Χαρδούβελη, ήταν ανοιχτό όπως και τώρα, ότι δεν θέλουμε απελευθέρωση των απολύσεων και ότι δεν θέλουμε κατάργηση των εργασιακών δικαιωμάτων. Γιατί ήδη πολλά είχαν γίνει με αναγκαστικό τρόπο όταν είχαμε μείον 15% στα δημοσιονομικά μας και στο εμπορικό μας ισοζύγιο. Μπορούμε να πάμε μπροστά σε αυτά και κυρίως να κάνουμε επενδύσεις, διότι, κοιτάξτε, κύριε Στάθη, θα σας πω το εξής, αν θέλουμε να μιλάμε με ειλικρίνεια στον ελληνικό λαό. Λεφτά κρατικά δεν υπάρχουν. Εδώ δεν μπορούμε να απορροφήσουμε ούτε το ΕΣΠΑ. Το ΕΣΠΑ είχε απορρόφηση την προηγούμενη χρονιά 5,5 δις και τώρα έχει 500 εκατομμύρια αυτό το 7 μήνο. Αυτά είναι τα στοιχεία. Μπορούμε να ενισχύσουμε τον ιδιωτικό τομέα, να ενισχύσουμε την αγροτική παραγωγή, να ενισχύσουμε δηλαδή την ιδιωτική πρωτοβουλία σε μια προσπάθεια να ανεβάσουμε την ανάπτυξη στη χώρα μας. Και από εκεί και πέρα να ενισχύσουμε και το κοινωνικό κράτος. Γιατί εγώ θα κλείσω μόνο με αυτό. Ας μας πει κάποιος, ανοίγουν τα σχολεία την Παρασκευή, μείον 20.000 περίπου αναπληρωτές καθηγητές. Ανοίγουν οι παιδικοί σταθμοί, μείον 46.000 θέσεις για τα παιδιά σαν νηπιαγωγεία. Τι μετά μπορεί να πει ο ΣΥΡΙΖΑ ως προς αυτά τα πράγματα ή η συγκυβέρνηση? Αυτό προφανώς είναι ζητήματα που πρέπει να επιληθούν. Απομείωσε τα χρήματα, Κύριε από τα 200 εκατομμύρια φέτος, πέρυσι πέσαμε στα 150 φέτος. Να πάρετε, αλλά θέλω να θέσω και ένα ερώτημα όμως. Γιατί εσείς, το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία, να μας λέει ότι αυτό το εξάμηνο καταστραφήκαμε, αυτό το 7μηνο καταστραφήκαμε. Αυτό το αισθάνεται, κύριε Χριστοφορίδη. Τώρα που σας παρουσιάζω τα στοιχεία που δεν αμφισβητούνται, γιατί τα έχω εδώ σε έγγραφα. Μας λέτε το άλλο. Μας λέτε ότι ξέρετε, έτσι είναι τα στοιχεία. Αυτή είναι η αλήθεια. Πώς είναι η φορά που ερχόταν? Η φορά που ερχόταν είναι τα ψέματα που μας λέγατε για το πρωτογενές πλεόνασμα που θα ήταν 1,5%. Και τελικά είναι 0,3%. Το έχω και εγώ. 1,5% μας λέγατε. Αγαπητέ, τα στοιχεία που αποδεικνύονται, γιατί τα έχω εδώ σε έγγραφα, είναι... Αν δεν νομίζω ότι μίλησα. Να ολοκληρώσω μόνο σε αυτό. Ευχαριστώ. Και το μεγάλο θέμα που δεν τέθηκε στο τραπέζι είναι το προσφυγικό. Πράγματι είναι πολύ μεγάλο θέμα, αλλά δεν έχω χρόνο για αυτό αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι ολόκληρη θεματική, ολόκληρη εκπομπή. Και προσφυγικό δηλαδή αυτή τη στιγμή που είναι ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή. Δηλαδή, λοιπόν, επειδή ξεφεύγουμε χρονικά και θα μιλήσω τον κύριο Χριστοφορίδη. Ο κύριος Δρίτσας. Εγώ τότε ένα ερώτημα. Αυτό δεν είναι πρόπλασμα καλής μετεκλογικής εργασίας. Αν μου επιτρέπετε να μην δεν απορρόφησαν ούτε €1 από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Κύριε Καρίδη, παρακαλώ. Κύριε Καρίδη θέλει να μιλάει μόνο. Θα ήθελα, κύριε Στάθη, λίγο να ολοκληρώσω. Να θέσω και το ερώτημα. Γιατί το ζητούμενο, η μετεκλογική συνεργασία γενικότερα τον απασχολεί πολύ τον κόσμο. Να υπάρχει. Και αυτά είναι ερωτήματα που δίνονται από τον κόσμο. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες θα δεχτούν να είναι σε μια κυβέρνηση που είναι το ποτάμι μετά τις εκφράσεις που έχουν ανταλλαγή, παραδείγματος χάρη, μεταξύ των επικεφαλής. Ασφαλώς και όχι, αλλά θα έρθω σε αυτό λίγο να ξεκαθαρίσω για τους τηλεθεατές μας πώς έχουν πραγματικά τα στοιχεία. Τα στοιχεία λοιπόν λένε ότι αυτό που μας λένε ότι το 7μηνο αυτό ήταν καταστροφικό δεν ισχύει. Είναι τόσο απλό. Ο κύριος Καρίδης μιλάει για τα μετά capital controls, αφού του έφερα τα στοιχεία, γιατί πρώτα μας έλεγε ότι το εξάμηνο ήταν καταστροφικό. Προφανώς και μετά τα capital controls υπέστη πλήγμα η ελληνική οικονομία, τα οποία capital controls όμως δεν τα έφερε η συγκυβέρνηση, τα έφεραν εκδικητικά εν ώψη δημοψηφίσματος οι δανειστές. Τώρα, άρα, αυτό που υπάρχει και ο αντίλογος ότι αν δεν άνοιγαν οι τράπεζες τη Δευτέρα, θα είχαν αδειάσει όλα τα. Θα είχαν φύγει όλες οι καταθέσεις. Θα το απαντήσω ολόκληρο. Λοιπόν, άρα τι βλέπουμε εδώ και τι μπορεί να καταλάβει πανεύκολο ο ελληνικός λαός, ότι στο εξάμηνο και παρά τη διαπραγμάτευση που συνεχιζόταν, που η κυβέρνηση μπόρεσε να δουλέψει, έφερε ανάπτυξη που ούτε είχαν ονειρευτεί οι προηγούμενοι. Αυτά τα περιφόρας και τα λοιπά, όταν σε 6 μήνες ξεπερνάς το ρεκόρ του success story, είναι αστεία πράγματα. Τα δε περιβιώσιμου χρέους και τα λοιπά που μας λέγατε, γιατί τώρα μας μιλάτε για το χρέος, αλλά θυμάμαι τον κύριο Βενιζέλο να λέει ότι το χρέος μας είναι βιώσιμο. Άρα, καμία αντίρρηση, καμία διαπραγμάτευση, καμία ζήτηση για κανένα αίτημα για ρύθμιση. Μπράβο, συγχαρητήριά σας, κύριε Καρίδη. Λοιπόν, άκουσα και τον κύριο Χαρακόπουλο να μας λέει να ψηφίσει ο κόσμος
σε σχέση με το ποιος είναι, πώς περνάει καλύτερα, αν είναι σήμερα καλύτερα ή ήταν το Δεκέμβριο του 2014. Λοιπόν, δεν ξέρουμε ποιος μιλάει ο κ. Χαρακόπουλος. Αν μιλάει με τίποτα μεγαλοβιομήχανους, μπορεί να είναι χειρότερα, προφανώς είναι χειρότερα τώρα. Αλλά αν μιλήσουμε με τους 800.000 ανθρώπους που μπήκαν στη ρύθμιση για τις 100 δόσεις ή τους 300.000 οικογένειες που επωφελούνται από το νόμο για την ανθρωπιστική κρίση και τα μέτρα, προφανώς είναι καλύτερα. Τώρα, να έρθω στο ερώτημά σας. Το ερώτημά σας σχετικά με τις συνεργασίες. Είναι δυνατόν. Έμεινε κανένας μεγαλοβιομήχανος στη Λάρισα για να συζητάμε? Οδηγείτε σε αλουκέτα τις επιχειρήσεις όλες τώρα 7 μήνες με τα capital control. Κατέρευσε η οικονομία τώρα και τι μου λέτε τώρα? 40 χρόνια αγροτική περιοχή. 40 χρόνια είχατε τους μεγαλοβιομήχανους στα όπα. Και φορολογείτε με 26% τις αγρότες, 100% προκαταβολή. Φορολογείτε τις αγροτικές επιδοτήσεις για πρώτη φορά από την ένταξη της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τριπλασιάζετε τις ασφαλιστικές εισφορές των αγροτικών. Δεν υπάρχει αυτό που λέτε στο μνημόνιο που φέρατε. Επειδή έχετε ασθενή μνήμη, κύριε Χαρακόπουλε, σας υπενθυμίζω, στη διάρκεια των μνημονίων της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ μείναμε 370.000 λιγότεροι Έλληνες. Η μακροχρόνια άνεργοι αυξήθηκαν τα 253,7%. Έχετε σπάσει κάθε ρεκόρ. Κάθε ρεκόρ. 1 εκατομμύριο 70.000 επιχειρήσεις φύγαν φέτος στην Βουλγαρία. Κάθε μέρα με το λουκέτα καταραίει το ασφαλιστικό σύστημα από την πολιτική σας. Λοιπόν, πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε. Ξέρει ο κόσμος, ακόμα μια φορά θα σας να βρεις. Τόσο απλό είναι. Κοντός ψαλμός, αλληλούια. Εκλογές 2015, τρίτο και τελευταίο μέρος της εκπομπής, και να ξεκινήσω να κάνουμε ένα γύρο που θα αφορά γιατί να επιλέξει το ΣΥΡΙΖΑ, παραδείγματος χάρη, κυρία Μανατίδη, ο ψηφοφόρος. Γιατί ακριβώς θα δώσει, μάλλον πρώτη φορά ευκαιρία, γιατί ουσιαστικά στους 7 μήνες, πέρα από τα θετικά μέτρα τα οποία έχουμε κάνει, είμαστε και σε ένα οικονομικό στραγγαλισμό, πράγμα το οποίο έχει αποφευχθεί με την συμφωνία η οποία έχει γίνει, έτσι ώστε να ξεδιπλώσει και το κυβερνητικό του πρόγραμμα. Έχει μεγάλη σημασία, δεν είναι όλοι το ίδιο είναι. Και όσοι λένε επειδή ψηφίστηκε η συμφωνία, δεν είναι έτσι. Οι συνεργασίες όντως δεν έχουν μόνο ποσοτικά χαρακτηριστικά, ποιος θα είναι στη Βουλή και πώς θα γίνει η κυβέρνηση. Κυρίως η σταθερότητα συνεργασιών και κυβέρνησης στηρίζεται στη συμφωνία των ποιοτικών χαρακτηριστικών, και εκεί νομίζω ότι είναι το κύριο, συμφωνώντας με τον κύριο Νταβανέλο για το πρώτο σκέλος, αλλά το δεύτερο είναι για τα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Έχει σημασία ποιος θα κάνει τις μεταρρυθμίσεις, σε όφελος τίνος θα είναι μεταρρυθμίσεις. Έχει σημασία το πώς θα γίνει η ανταγωνιστική επιχείρηση και επιχειρηματικότητα, αν θέλετε, αν θα είναι αυτό με μείωση του κόστους των μισθών, δηλαδή των εργαζομένων, ή θα είναι με μια άλλη πολιτική η οποία θα οδηγήσει και στην αύξηση των μισθών των εργαζομένων. Έχει σημασία το ποιος θα εφαρμόσει, ποιος θα μιλήσει για τη διάρθρωση του χρέους και την απομείωση. Γιατί, για παράδειγμα, δεν μπορώ να καταλάβω όταν ο ίδιος ο Πρόντι μιλάει για ονομαστικό κούρεμα του χρέους, εμείς γιατί δεν το βάλουμε και από την αρχή, έστω και αυτό. Και να πάμε κατευθείαν στο αυτό. Σαν διαπραγμάτευση το λέω. Θα συνεχίσουμε και θα τα καταφέρουμε. Αυτό ήθελα να πω και ευχαριστώ. Η Νέα Δημοκρατία απέδειξε ότι είναι μεταρρυθμιστική δύναμη σταθερότητας. Με την εμπειρία της 7μηνης διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, νομίζω οι πολίτες είναι σοφότεροι για να κάνουν ορθότερες επιλογές. Να μην προσέλθουν με σύμβουλο το θυμό ή την αγανάκτηση όπως έγινε στο παρελθόν. Εάν το 2009 δεν είχαν παρασυρθεί από το λεφτά υπάρχουν, η χώρα δεν θα έμπαινε στα μνημόνια. Θα αντιμετώπιζε με πολύ πιο ήπιο τρόπο την κρίση. Εάν το 2015 δεν είχαν παρασυρθεί από αυτούς που έλεγαν θα σκίσουν τα μνημόνια, σήμερα θα ήμασταν στην προληπτική πιστωτική γραμμή στήριξης και θα βγαίναμε τέλος του 2015 από τα μνημόνια, θα βγαίναμε στις αγορές. Η χώρα λοιπόν δεν χρειάζεται άλλους ερασιτεχνισμούς, δεν χρειάζεται μαθητευόμενους μάγους, δεν χρειάζεται ιδεολογικές αγκυλώσεις, ουτοπικές προσεγγίσεις. Χρειάζεται συνεννόηση, χρειάζεται συνένεση, χρειάζεται συνεργασία, χρειάζεται σταθερότητα. Αυτά μπορεί να προσφέρει η Νέα Δημοκρατία, αν πρώτο Θεός με την ψήφο των πολιτών είναι αύριο ο βασικός κορμός της νέας κυβέρνησης.